Και σε λίγο ολοκληρώνεται στον ηλεκτρονικό χάρτη η σκιαγράφηση της υπεροχής των κομμάτων στους νομούς τους. Βλέπουμε δηλαδή πού το ΠΑΣΟΚ έχει πάρει την προπορία και πού η Νέα Δημοκρατία. Για όσοι έχουν ασπρόμαυρο δέκτη, το πράσινο χρώμα του ΠΑΣΟΚ φαίνεται ανοιχτό γκρι και το μπλε χρώμα της Νέας Δημοκρατίας φαίνεται μαύρο. Και μετά από τον ηλεκτρονικό αυτό χάρτη μπορούμε να συνεχίσουμε με τα μέχρι στιγμής εκλογικά αποτελέσματα σε νομούς της 7ης Μίζωνας περιφέρειας και συγκεκριμένα από τον νομό Ξάνθης. Θα μας τα παρουσιάσει ο Αχιλλέας Χρυσοχώος. Συγκεντρωτικά αποτελέσματα Ξάνθης. Λέσβος, συγκεντρωτικά 45 εκλογικών τμήματων επί συνόλου 294, εγγεγραμμένοι 15.047, εψήφισαν 10.471, ποσοστό συμμετοχής 69,59%, άκυρα λευκά ψηφοδέλτια 170, έγκυρα 10.301, έλαβαν Νέα Δημοκρατία 3.095, ΠΑΣΟΚ 3.952, ΕΔΙΚ 18, ΚΚΕ 2.965, ΚΚΕ Εσωτερικού 183, Κόμμα Προοδευτικών 54, Κωδισόκαε 34. Ναι, είναι τα συγκεντρωτικά αποτελέσματα από όλη την επικράτεια, θα τα δούμε αμέσως. Από 2.751 από τα 18.478 τμήματα, οι εγγεγραμμένοι είναι 990.752. Ψήφισαν οι 765.017, ποσοστό συμμετοχής 77,22%. Άκυρα λευκά 9.580, έγκυρα 755.437 έλαβαν. Νέα Δημοκρατία 274.660, 36,36%. ΠΑΣΟΚ 359.769, ποσοστό 47,62%. ΕΔΙΚ 3.242, 0,43%. ΚΚΕ 80.473, 10,65%. ΚΚΕ Εσωτερικού 10.492, 1,39%. Κόμμα Φιλελευθέρων 4.077, 0,54%. Προοδευτική 11.861, 1,57%. Κωδισόκαε 6.833, 0,90%. Χριστιανική Δημοκρατία 1.019, 0,13%. Επαναστατική Αριστερά 918, 0,11%. ΕΚΕ Μιλάμδα ΚΚΕ 610, 0,07%. Βυζαντινή Εθνική Οργάνωση 47, 0,01%. ΕΔΕ Τροτσκιστές 197, 0,02%. Ολυμπιακή Δημοκρατία 50, 0,01%. Και η Ανεξάρτητη Μεμονωμένη 1.306, 0,16%. Βλέπουμε λοιπόν ότι στο Γενικό Σύνολο Επικρατείας το 1977 η Νέα Δημοκρατία είχε 41,84% ποσοστό, ενώ τώρα μέχρι στιγμή συγκεντρώνει 36,36%. Το ΠΑΣΟΚ το 1977 είχε 25,34%. Ενώ το 1981, όπως μας δένει αυτή τη στιγμή το Κάιρον, το ΠΑΣΟΚ συγκεντρώνει 47,62%. Το αναβόσβημα σημαίνει ότι είναι το κόμμα που προηγείται στις βουλευτικές εκλογές. Και το ΚΚΕ το 1977 είχε 9,36% και το 1981 συγκεντρώνει μέχρι στιγμής 10,10%. Νέα Δημοκρατία 323.744, ποσοστό 36,69%. ΠΑΣΟΚ 419.514, ποσοστό 47,54%. ΕΚΕ Μιλάμδα ΚΚΕ 640, 0,07%.
Το 1977 η Νέα Δημοκρατία είχε 41,84%, το 1981 παίρνει 36,69%. Το ΠΑΣΟΚ είχε το 77 25,34% και το 1981 παίρνει 47,54%, είναι το πλειοψηφόν κόμμα, γι' αυτό και αναβοσβήνει το ποσοστό του ΠΑΣΟΚ. Το ΚΚΕ το 1977 είχε 9,36% και μέχρι στιγμής τώρα συγκεντρώνει 10,59%. Συγκεντρωτικά αποτελέσματα τώρα του νομού βιωτίας, 20 από τα 241 τμήματα, εγγεγραμμένοι 6.409, ψήφισαν 5.434, ποσοστό συμμετοχής 84,79%, άκυρα λευκά 47, έγκυρα 5.387. Τώρα έχει 39,42%. Το ΠΑΣΟΚ είχε 29,86% και τώρα βρίσκεται στο 52,41%. Το ΚΚΕ είχε 4,17% και τώρα παίρνει 5,06%. Είναι 4.113 τμήματα από 18.478. ΕΚΕ, μη λάμδα ΚΚΕ, 878 ψήφους, ποσοστό 0,08%. 77 η Νέα Δημοκρατία είχε 41,84%, ενώ τώρα παίρνει 36,68%. Ποσοστό 76,02%. Να μας έρθουν. Σύνολο επικρατείας λοιπόν, 4.393 εκλογικά τμήματα από τα 18.478 της χώρας. Εγγεγραμμένοι 1.622.840. Εψήφισαν 1.252.913. Ποσοστό 77,20%. Νόμου, στο οποίο μας έδειξε το λόγο που έβγαλε ο αρχηγός του ΠΑΣΟΚ, κ. Ανδρέας Παπανδρέου, στον κόσμο που βρίσκεται συγκεντρωμένο στο Καστρί. Ειδοποιούμαστε ότι μπορούμε να συνδεθούμε με το Υπουργείο Εσωτερικών. Σύνδεση λοιπόν με το Υπουργείο Εσωτερικών. Και πάλι στο Υπουργείο Εσωτερικών για να σας μεταδώσουμε δήλωση του Υπουργού Εσωτερικών καθηγητού κ. Δασκαλάκη. Οι εκλογές διεξήχθησαν κατά τον πιο άψογο και αδιάβλητο τρόπο. Η κυβέρνηση ευχαριστεί όλους εκείνους οι οποίοι κατ' οποιονδήποτε τρόπο βόλησαν για την επίτευξη του έργου αυτού, του αποτελέσματος του οποίου η κυρία απόδειξη είναι η ωριμότητα του ελληνικού λαού. Το ψηλότερο ποσοστό το παίρνει στην Λέσβο, 27,09%. 12 παρατέταρτο η ώρα, για να δούμε τι νεότερα συγκεντρωτικά αποτελέσματα από όλη την επικράτεια έχει στείλει ο ηλεκτρονικός διερευνητής μας. Από 6.265 εκλογικά τμήματα σε σύνολο 18.478, εγγεγραμμένοι 2.373.495, εψήφισαν 1.835.882, ποσοστό συμμετοχής 77,35%. Άκυρα λευκά ψηφοδέλτια 24.589, έγκυρα 1.811.293, έλαβαν Νέα Δημοκρατία 649.362, ποσοστό 35,85%. ΠΑΣΟΚ 865.167, ποσοστό 47,77%. ΕΔΙΚ 7.854, 0,43%. ΚΚΕ 201.632, 11,13%. Ποσοστό 0,11%. Τώρα παίρνει 35,85%. Το ΠΑΣΟΚ το 77 έπαιρνε 23,10%. Συνολικά επικρατείας, λοιπόν, σε 6.608 τμήματα, 0,12%. Μόλις έγινε βεβαιότητα ότι ο κύριος Παπανδρέου είναι ο νικητής αυτών των εκλογών, πολλοί κόσμος μαζεύτηκε γύρω από το σπίτι του στο Καστρί.